5 όμορφα χρόνια, υπέροχα χρόνια, με πολλή γνώση φυσικά μέσα από αυτή την όμορφη οικογένεια. Με τη σειρά μου θέλω να ευχαριστήσω όλα τα παιδιά, με έχουν βοηθήσει πάρα πολύ. Το γαλλικό κρέας έχει μπει πλέον πάρα πολύ βαθιά έτσι μέσα στην καθημερινότητά μας, οπότε θέλω να πιστεύω και το εύχομαι ότι θα υπάρχουν πολλά ακόμα χρόνια για να μπορούμε να δείχνουμε αυτό που γνωρίζουμε εμείς σαν Ambassador, έτσι ώστε η γαλλική κοπή να ανέβει ακόμα ψηλότερα. Χρόνια πολλά Beau Village, χρόνια πολλά Ambassador.